Βρεθήκαμε στην έκθεση Light and Building και επισκεφθήκαμε τις ελληνικές επιχειρήσεις που συμμετείχαν στη φετινή διοργάνωση. Αυτό που ρωτήσαμε είναι το κατά πόσον θεωρούν ότι το ελληνικό προϊόν είναι ανταγωνιστικό σε επίπεδο design, ποιότητας, τεχνολογίας και τιμής. Η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσε να είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό αν βοηθούσαν οι συνθήκες της ελληνικής οικονομίας. Γίνεται μια πολύ σοβαρή προσπάθεια να είναι όσο πιο ανταγωνιστικό γίνεται και από άποψη design και από άποψη τιμής και από άποψη αξιοπιστίας. Είμαστε μια ελληνική επιχείρηση η οποία προσπαθεί ουσιαστικά να γεμίσει το κενό μεταξύ του μεγάλου ανταγωνισμού και της επέλασης που γίνεται από τα κινέζικα εργοστάσια και των μεγάλων ευρωπαϊκών οίκων. Η προσπάθεια λοιπόν και η προσδοκία η οποία έχουμε είναι η παγκόσμια αγορά να δει αυτό το κενό, να δει ότι μπορούμε να το καλύψουμε εμείς αυτές τις ανάγκες και έτσι λοιπόν να καταφέρουμε να ξεπεράσουμε τα σύνορα της Ελλάδος ούτε φάση πωλής και να επιταθούμε όσο γίνεται σε καινούργιες αγορές. Στη φετινή Light and Building νομίζω το ελληνικό προϊόν και ανταγωνιστικό είναι σε επίπεδο τιμής, ποιότητας, τεχνολογίας. Πήγα μια βόλτα, είδα ο ανταγωνισμός που πάει, τι κάνει, είμαστε πολύ κοντά, έχουμε πολύ καλύτερες τιμές και κατά την άποψή μου και μπορούμε και θέλουμε. Αυτό που δείχνουμε σε αυτή την Light and Building είναι τα καινούργια μας προϊόντα, τις καινούργιες τεχνολογίες, το flexibility, να το πω έτσι, που έχουμε σαν εταιρεία, τις δυνατότητες δηλαδή στα ελληνικά, τη σωστή ποιότητα, πάνω απ' όλα γιατί οι ξένοι κυρίως αυτό που κοιτάνε είναι την ποιότητα και την τιμή. Είναι αυτό που λέμε σωστή απόδοση τιμής ποιότητας. Κάτι φθηνό δεν μπορεί να είναι αυτομάτως και ποιοτικό. Οι ξένοι και κυρίως οι Γερμανοί, αλλά και όλοι οι Βόρειοι Ευρωπαίοι δίνουν πολύ σημασία και μεγάλη βάση στην ποιότητα. Αν το προϊόν είναι ποιοτικό, η τιμή έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Η κάθε κατασκευή προϊόντος απευθύνεται σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο πελατών σε συνάρτηση με την τιμή του. Επομένως πιστεύω ότι το θέμα τιμής είναι δευτερεύον. Πρώτα έχει απόλυτη σχέση με την ποιότητα του εμπορεύματος και με το design του. Το σωστό είναι να είναι ασφαλές προϊόν, να έχει συσκευαστεί σωστά, να παρουσιάζεται σωστά και βέβαια να μπορεί να εκπληρώσει στα χρήματα που θα σου πληρώσει ο καταναλωτής την αξία του προϊόντος που θα πάρει. Υπάρχουν προϊόντα τα οποία πωλούνται προς 7 ευρώ και υπάρχουν προϊόντα των 700 ευρώ. Το θέμα είναι να έχεις προετοιμαστεί σωστά, γιατί οι αγορές της Ευρώπης είναι πολύ πιο απαιτητικές από ότι είναι οι αγορές χωρών όπως είναι η Ελλάδα. Οι εξαγωγές δεν είναι εύκολες, αλλά δεν είναι και τίποτα το δύσκολο. Και στη σημερινή κατάσταση της ελληνικής αγοράς είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε τις εξαγωγές πολύ πιο σοβαρά από ό,τι τις βλέπαμε στο παρελθόν, γιατί δεν θα υπάρχει άλλος τρόπος επιβίωσης στις ελληνικές επιχειρήσεις και ιδιαίτερα στις παραγωγικές. Η παρουσία μας στην έκθεση και η γνωριμία μας εδώ στην ευρωπαϊκή και διεθνή αγορά μας έδειξε ότι το προϊόν το ελληνικό και τουλάχιστον σε ό,τι μας αφορά σαν εταιρεία μας δείχνει ότι μπορούμε να ανταγωνιστούμε επάξια τους ξένους σε όλες τις αγορές και όχι μόνο στην ευρωπαϊκή, γιατί έχουμε δυνατότητες τόσο σε design, τόσο σε τιμές όσο και σε ποιότητα υλικού. Λόγω της κατάστασης στην οποία βρίσκεται η ελληνική οικονομία και της κακής εικόνας που παρουσιάζουν για τη χώρα τα διεθνή μέσα, αντιμετωπίσατε δυσπιστία από τους ξένους επιχειρηματίες που σας επισκέφθηκαν? Καμία δυσπιστία δεν υπάρχει. Όλοι βέβαια ζητάνε κάποια δείγματα, πρώτα θέλουν να τεστάρουν
τον κάθε παραγωγό. Αυτό συμβαίνει και στους παραγωγούς άλλων χωρών, είτε αυτός είναι Ισπανός είτε είναι Γερμανός. Καμία εταιρεία δεν παραγγέλνει στην άλλη μεγάλες ποσότητες εάν δεν δοκιμάσει προηγουμένως τις προϋποθέσεις που ζητάει. Επομένως, όχι, δεν έχει κανένας καμία προκατάληψη για το πού είναι κατασκευασμένο το κάθε προϊόν. Παρότι όταν ξεκινήσαμε από την Ελλάδα θεωρούσαμε ότι αυτό θα ήταν ένα πρόβλημα, εντούτοις εδώ η παρουσία μας μέχρι σήμερα δεν μας έχει δώσει δείγματα τέτοια. Δηλαδή κανείς μας δεν αντιμετώπισε από τους συναδέλφους καμία δυσπιστία ως προς την Ελλάδα και ως προς τις ελληνικές εταιρείες. Και θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό σημάδι αυτό, ότι μπορούμε, ότι οι Έλληνες μπορούν. Είναι η πέμπτη φορά που ερχόμαστε στην έκθεση της Light & Building. Είναι η πρώτη φορά που με το καλημέρα όλοι μας ρωτάνε τι γίνεται στην Ελλάδα. Έχουν ακούσει πάρα πολλά πράγματα. Δυστυχώς υπάρχει δυσπιστία και δεν υπάρχει δυσπιστία στο αν μπορούμε, γιατί μας ξέρουν σαν πελάτες, υπάρχει δυσπιστία στο αν θα τα καταφέρουμε. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω σε μια παραγγελία μεγάλη που η παράδοση είναι 2 εβδομάδες, 10 μέρες, ο ξένος δεν πιστεύει ότι σε 10 μέρες μπορεί η Ελλάδα να έχει βγει από το ευρώ, να έχει πτωχεύσει, πολλά πράγματα. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά πράγματα και αυτό που κάνουμε εμείς σαν εταιρεία είναι αντί να πηγαίνουμε εμείς στους πελάτες να βλέπουμε τις εγκαταστάσεις τους, προσκαλούμε τους πελάτες να έρθουν στην Ελλάδα, να δουν ότι και ζωή υπάρχει το βράδυ, ότι τα μαγαζιά είναι γεμάτα, ότι η Bright είναι μια υγιής επιχείρηση, απασχολεί 150 άτομα προσωπικό, έχουμε υλικό, υπάρχει δυνατότητα, υπάρχει θέληση, υπάρχει ανάπτυξη στην εταιρεία, δίνουμε πολύ βάση στη νέα τεχνολογία, έρχονται, βλέπουν το στόκ, βλέπουν ότι επενδύουμε στη νέα τεχνολογία και έτσι σιγά σιγά η δυσπιστία φεύγει από τους πελάτες μας.